Λύση και να σας τηλέφωνο. Πάμε να τραγουδήσουμε όλοι μαζί. Έχει γενέθλια ο φίλος μου ο Πέτρος σήμερα. Να ζήσεις Πετράκη και χρόνια πολλά, μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά, παντού να σκορπίζεις της νιώτης το φως και όλοι να λένε ένα σοφός. Ευχαριστώ για τα μπαλονάκια πριν. Είσαι καλά. Δεν φαίνεσαι και πολύ καλά. Κοίτα, ποιος μιλάει. Εντάξει, δεν ήμουν καλά. Αλλά έριξε λίγο νερό στο πρόσωπό μου, νιώθω καλύτερα τώρα. Έπρεπε να το περιμένω αυτό. Κουρασμένος, Γέρασα. Στη δική μου δουλειά, οι μεγαλύτεροι κλόουν είναι αφεντικά. Αφεντικό είμαι. Του εαυτού μου. Αλλά δεν με αφήνει να βγω στη σύνταξη. Τυχερός θα είμαι αν ζήσω μέχρι τη σύνταξη. Πάντα κλόουν ήσουνα. Θέλω να πω, ζεις από αυτό. Αστροφυσικός είμαι κανονικά. Αλλά όταν με καλεί ο πρέσβης, δίνομαι κλόουν και φουσκώνω μπαλόνι. Είχα ένα φίλο που ήταν δάσκαλος τένις και κάποια στιγμή του έκανα την ίδια ερώτηση. Πού να φανταστώ ότι κάποιος μπορεί να ζήσει από αυτό? Πόσο μάλλον από το να είναι κανείς κλόουν. Γενικά πίστευα ότι η δουλειά σου ήταν πιο ευχάριστη να πω. Εύκολη να πω. Κάτι που κάποιος κάνει μέχρι τα βαθιά γεράματα. Ναι. Κάνε με και μαθουσάλα τώρα. Δεν ήθελα να πω αυτό. Δεν ήθελες, αλλά το είπες. Δεν θα μπορούσα ούτε στιγμή να κάνω αυτή τη δουλειά. Ό,τι έχει να κάνει με παιδιά δηλαδή. Το καλύτερό μου είναι να είμαι ανάμεσα σε παιδιά. Περνάω υπέροχα. Τα αγαπώ. Και μ' αγαπάνε κι αυτά. Μακριά μου να είναι και τα αγαπώ κι εγώ. Σίγουρα. Μπορεί να γίνει και κουραστικό. Παιδιά που ουρλιάζουν συνέχεια, κλαίνε, δεν ξέρουν τι θέλουν. Μια συνηθισμένη μέρα μου στη δουλειά. Τα μόνα που κάπως αντέχω είναι τα παιδιά του Παύλου, του καλύτερου μου φίλου. Αυτός με κάλεσε απόψε εδώ. Ανάθεμα την ώρα. Και αυτά τα αντέχω το πολύ 1-2 ώρες δηλαδή. Ας πούμε ότι έχουν μια καλύτερη διαπαιδαγώγηση. Γεμάτος ο κόσμος είναι από άντρες και γυναίκες που έτυχε να γίνουν γονείς. Δεν ξέρεις πόσο ζηλεύω που βλέπω στο εξωτερικό γονείς να κάθονται ήρεμα και πολιτισμένα στο τραπέζι με τα παιδιά τους. Ούτε ουρλιαχτό, ούτε φωνή. Και μόλις το παιδί ξεκινήσει τη φασαρία, τα έχουν μαζέψει σε δευτερόλεπτα και έχουν φύγει. Άντε καλέ! Τι θα τα κάνουμε τα παιδιά μου? Σουηδούς, να μην μιλάνε καθόλου. Ναι, για το Θεό δηλαδή.
Κάντε τα παιδιά σας Σουηδούς. Ξέρεις τι λένε όμως? Όσο πιο άδειος είναι ο κουβάς, τόσο περισσότερο θόρυβο κάνει. Το σίγουρο είναι ότι δεν έπρεπε να είναι όλοι γονείς. Ο πατέρας μου, για παράδειγμα. Μακάρι να είχα τη τύχη των παιδιών του φίλου σου. Δεν μπορεί να μεγάλωσε στην Ελλάδα ο φίλος σου. Ξένος θα είναι. Αυτός έχει γυρίσει όλο τον κόσμο. Και καλά κάνει. Εγώ είμαι που φοβάμαι και να βγω και από το σπίτι μου. Και εγώ νόμιζα ότι το ταξίδι μου από το χωριό μου μέχρι εδώ ήταν το μικρότερο. Αλλά και εσύ ρε φίλε το τερμάτισες. Να σου δώσω το τηλέφωνο του ψυχιάτρου μου να τα πείτε. Άμα ξεκινήσω εγώ με τον ψυχίατρο, θα ξαπλώσει εκείνος και θα μου δώσει 50 ευρώ. Έτσι. Για το μεταπτυχιακό. 50 ευρώ. Τόσο θέλουν μόνο για να μιλήσει με την γραμματέα τους. Ας είναι καλά ο Παύλος που είναι του συναφιού, αλλιώς θα με είχε εκδίσει. Βέβαια το πληρώνω σε είδος. Με αναγκάζει κάθε χρόνο στα γενέθλιά μου να βγαίνει. Αυτή την ημέρα του χρόνου κάνουμε ό,τι έχει κανονίσει. Πηγαίνω όπου με πάει, χωρίς όρους. Δεν ρωτάς αυτό τον Παύλο πως έχει χώρο και για έναν ακόμη φίλο. Σαν να νιώθω καλύτερα. Σίγουρα. Νομίζω είμαι εντάξει τώρα. Δεν βιάζομαι να γυρίσω πίσω. Η δεξιός δεν είναι το καλύτερό μου. Δεν έχω παράπονο. Πληρώνουν καλά. Προτιμώ να μιλάω με έναν κλόουν στις τουαλέτες παρά να μιλάω με όλους αυτούς τους κλόουν εκεί έξω. Εσύ δεν χρειάζεται καν να μιλάς στους ανθρώπους. Όνειρο. Να μια νέα καριέρα για μένα. Μπορείς να μου δείξεις τα βασικά. Ακούγεται τέλειο. Τώρα που σε βλέπω χωρίς το make-up, μου φαίνεται πολύ ίδιο το πρόσωπό σου. Μήπως με έχεις δει σε κανένα πάρτι? Οι δικοί μου σίγουρα δεν είχαν λεφτά για να έχουμε κλόουν στο δικό μου πάρτι. Το βλέπεις αυτό το χαμόγελο? Πρέπει να το ζωγραφίζω κάθε φορά που πάω στη δουλειά. Πάνε τα κορόιδα οι γονείς και ακουμπάνε τα χιλιάρικα στα μεευτήρια. Κανονικά έπρεπε να μας ξεγεννά ψυχίατρος, να μας πιάνει στα χέρια του και πριν μας αφήσει στην κούνια να μας πει δυο λογάκια. Πρώτα ο καλός ο πατερούλης και η καλή μανούλα θα βγάλουν τα σπασμένα τους πάνω μας. Να γίνουμε ό,τι δεν έγιναν αυτοί, αλλά και να μην γίνουμε πολύ παραπάνω από αυτούς και νιώσουν λιγότεροι. Μισό λεπτό, πριν σε βάλω στο βυζί μου, πάρε στους ώμους θρησκειακή ιστορία. Κλαις. Να πάρε και το προπατορικό αμάρτημα. Αδάμ, Εύα, Μήλο. Ναι, βάλε και ενοχές, κύριε Στέφανε. Πού είσαι, κύριε Στέφανε, βάλε και αμαρτίες. Πολλές αμαρτίες. Τους αγώνες και τους πολέμους των προγόνων σου, πού τους πας αυτούς? Πολέμησαν τον Ξέρξη οι αρχαίοι. Να θυμηθώ να μισήσω τους Πέρσες όσο ζω. Βάλε και τα κοινωνικά. Παντρέψου, κάνε παιδιά. Έτσι μαγκούφις θα μείνεις. Εγώ πότε θα δω εγγόνι? Να έχεις τα μάτια σου μόνο στην οικογένεια και στα παιδιά σου. Μην πίνεις πολύ, μην ξενυχτάς πολύ, μην πλησιάζεις τα μικρά πολύ. Για στάσου όμως. Γιατί να μην κοιτάς τις μικρούλες? Τι κακό έχουν οι μικρούλες? Εμένα τα λες. Όχι ότι έχω καμιά μεγάλη εμπειρία, αλλά έχουν τα ωραία τους. Το ωραίο απαλό δερματάκι τους, η άγνοιά τους, ο τρόπος που σε κοιτάνε και περιμένουν να τις καθοδηγήσεις. Δεν βρίσκω τίποτα κακό σε αυτό. Αχ, Έχω να αγγίξω ερωτικά γυναίκα, ούτε ξέρω πώς. Τα ζω όμως όλα πολύ έντονα στη φαντασία μου. κοίτα εδώ ρε. Κλαίνε οι χείρες, κλαίνε και οι παντρεμένες. Σε διαβεβαιώ ότι είμαι εγώ και το χέρι μου συνέχεια. Και εγώ που περίμενα από τα νιάτα να τη ζουνε τη ζωάρα τους. Τις μικρές τις βλέπω μόνο σε κατηγορίες σε τσοντοσάι. Πρόσεχε, σου λένε. Μην μπλέξεις με κανένα ανήλικο.
Α, για τόσο μικρές μιλάμε. Δεν μπορώ να φανταστώ ότι δεν κατάφερα να ξεχωρίσω μια ολόκληρη γυναίκα από ένα παιδί. Ή ένα αγόρι από έναν άντρα. Τι άντρες μιλάς τόση ώρα? Γυναίκα είναι. Μου αρέσουν οι άντρες. Συγγνώμη κιόλας, Γυναίκα. Μόνο τον εξοπλισμό. Και εδώ πάνω και εδώ κάτω. Συγγνώμη, δεν κατάλαβα. Ένα ακόμη αποτέλεσμα της ανδροκρατίας και στο επάγγελμα του κλόου. Δεν φανταζόμουν και στις γυναίκες να λένε να μην πλησιάζουν τα μικρά. Κι όμως, που οι 3 στις 4 τσόντες είναι για ανήλικα αγόρια που τα παρασύρει η μητριά τους. όχι, εντάξει, μητριά δεν έχω φτάσει. Αυτό το γλίτωσα. Τα πιο δημοφιλή πορνό είναι για οικογένειες που διούνται μεταξύ τους, αλλά μετά έχουν πρόβλημα που παρασύρονται οι έφηβοι στην πραγματική ζωή από μεγαλύτερες. Δεν φτάνει που τα παίρνουμε μικρά και άμαθα και τα εκπαιδεύουμε. Βρίσκουμε και τον πελά μας από πάνω. Κατάλαβες. Από τη μία, όλοι οι έφηβοι στα 16 και 7 φαντασιώνονται να τους κάτσει έμπειρη μεγάλη. Άμα τους κάτσει και τον πουν στον πατέρα τους, ίσως τους δώσει και κανένα παράσημο. Η μάνα θα χαμογελάσει υπερήφανο το μάτι. Αλλά άμα μαθευτεί παρά έξω, θυμούνται όλοι να τον καταδικάσουν. Ρίχνουν και την ευθύνη στη γυναίκα. Λες και όταν είσαι στη φάση να πούμε, θα του πεις του άλλου μισό, σταμάτα το κούφτο με ένα λεπτό, θέλω να δω ταυτότητα. Στην ηλικία μας δεν είναι και τόσο δύσκολο να ξεχωρίσει έναν ανήλικο αγόρι από ένα παιδί. Έτσι λες εσύ, φιλαράκι. Έχεις δει πως κυκλοφορούν τα ανήλικα. Τα κοριτσάκια με τα ντεκολτέ μέχρι εδώ κάτω, τα σορτσάκια τους, μόνο το πράγμα τους που δεν δείχνουν. Σε πολλές ταινίες ερωτικού περιεχομένου που έχω δει, οι γυναίκες δίνονται πιο σεμνά από αυτά που βλέπω έξω. Αυτή είναι η αλήθεια. Το μακιγιάζ, λες και θα βγουν να κάνουν δεύτερες, στις Τανίσεις, στο Πάπι, στην Κηφισιά. Άσε πια τα αγόρια. Κυκλοφορούν με τη φόρμα κάτω από το βράκι. Και έχουν τατουάζ παντού, από τα 15. Λες και έχουν κάνει βαποράκια στο Μπρούκλιν. Σκληρή καριόλιδες κι αυτοί. Με κάθε ευκαιρία βγάζουν τα μπλουζάκια τους, φοράνε εκείνες τις γκρι φόρμες, χωρίς βρακί από μέσα. Αερίζεται όλο το σύστημα. Δροσίζονται αυτοί, τι να κάνουμε κι εμείς οι καψερές. Να μην ανάψουμε. Να δεις πώς σου ρίχνονται. Όσο πιο μικρά, τόσο πιο πολύ προσπαθούν να περάσουν για μεγάλα. Εκεί πια καταλαβαίνεις ότι είναι άπειρα και την ψηλιάζεσαι τη δουλειά. Αυτά ξέρουν από τα 12, περισσότερα από μένα στα 60. Να σου τρίβεται, να σε φυλάει, να σε αγγίζει παντού, να μου πεις εσύ μετά. Πρόβλημα, Σε ρωτάω εγώ τώρα, φίλε μου, τι κάνεις εκεί. Ζητάς ταυτότητα. Καλύτερα να προσέχουμε θα πω και κυρίως καλύτερα να μένουμε έξω από τη φυλακή. Κάτσε, να σου δείξω. Και μου στέλνουν αυτά τα καρδιολάκια στο κινητό. Να, βλέπεις. Όπα, μου ήρθε ξαφνικό. Είπες καρδιολάκια και τελικά είδα πουλάκια. Κυριολεκτικά και μεταφορικά. Όχι, μην είσαι σεξιστής. Καρδιολάκια μπορεί να είναι και τα δύο, φίλοι. Εσύ, αυτά φαινόντουσαν πολύ μικρά αγόρια. Δεν λέω, τα προσώτα τους συναγωνίζονται μεγάλο άντρα. Μα δεν πάβουν να είναι παιδιά. Τι σου λέω. Είσαι καλά. Σαν να με έπιασε μια ταχυκαρδία. Θες λίγο νερό. Μια χαρά είναι. Απλά να ηρεμήσω λίγο. Χρειάζεται. Θα φαίνεται καριολάκια στις φωτογραφίες. Ναι. Αυτό θα είναι. Είσαι σίγουρο δεν χρειάζεται κάτι. Πες μου ό,τι χρειαστεί. Αυτό το παθαίνει συχνά. Έχω πολλά χρόνια να το πάθω. Ίσως είναι κρίση πανικού.
Πιστεύω θα το ελέγξω. Το έζησα κι αυτό. Ένας κλόν φιλόσοφος με κρίση πανικού. Κρίσεις πανικού έχουν μέχρι και τα μπρόκολα σήμερα. Λίγοι τυχεροί είναι αυτοί που το παίρνουμε χαμπάρι για να κάνουμε κάτι. Και ακόμη λιγότεροι αυτοί που πάμε να μας δει κανένας γιατρός. Δεν έχω παράπονο και από αυτές είχα. Βασικά έχω όλη την ψυχαναγκαστική κολεξιόν. Από μικρό παιδί έχω περάσει άπειρες ώρες στις καρέκλες, ούτε ξέρω πόσο γιατρών. Να λέω τα ίδια και ξανά τα ίδια. Σαν σκύλος που κυνηγάει την ουρά του. Και στο τέλος, κουρασμένος από τους κύκλους, πέφτω κάτω και ακούω τον γιατρό στο κεφάλι μου να λέει 100 ευρώ. Σε πιάσανε κορόιδο. Αν είχες πάει φυλακή, θα είχες τσάμπα περίθαλψη. Γενικά όπως θα θυμάσαι, θα προτιμούσα να αποφύγω τη φυλακή. Και ας πληρώνω κάτι παραπάνω. Εγώ πέτυχα έναν καλό ειδικευόμενο γιατρό στη φυλακή. Μόλις με είδε, ενθουσιάστηκε. Περιπτωσάρα φαίνεται αυτή, σου λέει. Εδώ είμαστε, θα κάνουμε καριέρα. Αυτός με βοήθησε να διαχειριστώ τις κρίσεις πανικού. Με το αζημίωτο βέβαια. Όταν λες με το αζημίωτο, Κάμια πιπούλα εδώ και εκεί, λίγο κόλλο. Ξέρεις τώρα, για να βγει η υποχρέωση. καλά κάνω εγώ και φυλάω χρήματα στην άκρη. Ευτυχώς δεν χρειάστηκε ακόμη να πληρώσουμε αυτόν τον τρόπο. Και ελπίζω να παραμείνει έτσι. Όχι μωρέ, πως κάνεις κι εσύ έτσι για μια πιπούλα. Εδώ βάζεις στο στόμα σου άλλα κι άλλα. Λιγμένα, χημικά, λιπάσματα, αντιβιωτικά, έψιμο. Και σε ενόχλησε ένα πουλί που στο κάτω-κάτω θα σου γλιτώσει και λεφτά. Πειράζει που δεν είμαι φαν της ιδέας. Δεν είναι και κάτι που βγαίνεις να το φωνάξεις περήφανα έξω στον κόσμο, φαντάζομαι. Ποιο, το ότι ήμουν φυλακή ή το ότι έκανα πίπες στον γιατρό. Και τα δύο. Ας ήταν οι πίπες το λιγότερο που έκανα για να επιβιώσω στη φυλακή. Εντάξει, ίσως δεν χρειάζεται να τα ξέρω και όλα. Όταν είναι θέμα επιβίωσης, θέμα ζωής και θανάτου, θα κάνεις ό,τι χρειαστεί. Η φυλακή δεν είναι περίπατος. Μπορώ μόνο να το φανταστώ. Όχι. Δεν μπορείς. Δεν μπορείς να φανταστείς πως είναι κάθε μέρα να παλεύεις για να μείνεις απλά ζωντανός. Όλοι δικαιούνται μια δεύτερη ευκαιρία όμως. Μια ακόμη μέρα είναι μια ακόμη ελπίδα. Κάποια πράγματα, κάποιες πράξεις έχουν μια γραμμή που φοβάσαι πολύ να την περάσεις. Αλλά όταν το κάνεις, όλα είναι αλλιώς. Δεν είναι ο φόβος για αυτό που θα συμβεί την ώρα που περνάς τη γραμμή, αλλά αυτό που θα ακολουθήσει μετά. Γιατί ξέρεις ότι αν το κάνεις μια φορά, δεν θα είναι δύσκολο να το ξανακάνεις. Και το χειρότερο, μπορεί και να σου αρέσει. Τότε να σε δω. Θυμάσαι ας πούμε την πρώτη φορά που απάντησες την κοπέλα σου. Τώρα δεν το είπαμε. Εγώ και το χέρι μου. Χέρια, πόδια, φάτσα, βλέπετε. Να μιλήσεις, ξέρεις. Πουλί, δεν το βλέπω, αλλά φαντάζομαι πως θα είναι εκεί. Καμιά φορά αναρωτιέμαι γιατί το κουβαλάω κι αυτό. Αλλά ναι, έχω. Στο κρεβάτι σημασία έχει να μας κάνεις να νιώθουμε βασίλισσες. Μετά ανοίγουν της καρδούλας μας οι πόρτες και περνάς με σαγιονάρες, με δίχαλο και μπότες. Δεν παίζει ρόλο, ούτε το μέγεθος μετράει, ούτε οι επιδόσεις. Δεν ακούγεσαι και πολύ καλά. Αλλά δεδομένου δεν βλέπω συχνά ανθρώπους πρόσωπο με πρόσωπο, αυτό που μου λες είναι ευχάριστο. Η συζήτηση δεν είναι το φόρτε μου. Δεν την παλεύω με τον κόσμο. Αν παίρνεις τροφές στο μυαλό σου, λογικό είναι να μην αντέχεις τον κόσμο εκεί έξω.
Παίρνει στροφές στο μυαλό μου. Από πού προέκυψε αυτό? Αν η δουλειά σου είναι να ρίχνεις μπετά, θα έχεις το νου σου να βάζεις φαγητό στο τραπέζι κάθε μέρα. Θα έχεις αφήσει έγκυο καμιά ταλέπορη. Θα έχεις κάθε μέρα το άγχος να θρέψεις 4 στόματα. Όταν δουλεύεις για να βγάλεις τη μέρα, δεν έχεις χρόνο για ψυχολογικά. Δεν είναι τυχαίο που οι μορφωμένοι άνθρωποι δεν θέλουν να φέρουν παιδιά σε αυτόν τον κόσμο. Και τι θα κάνουν και οι εκατομμυρίουχοι? Κλέφτες θα γίνουν. Κάπως πρέπει να ανανεώνεται και η εργατική τάξη. Για μας που παίρνουν μια στροφή το μυαλό μας, θα κάνουμε σκατά στο κεφάλι μας. Γιατί τελικά σκεφτόμαστε πολύ περισσότερο από ό,τι χρειάζεται. Θυμάσαι τι έλεγε ο κύριος Σιμών? Το μεν πνεύμα πρόθυμον, η δε σάρξ ασθενής. Ναι, και αυτό το είπε. Το νιώθω στο πετσί μου αυτό. Είναι το αγαπημένο. Είπε όμως και μακάρι η πτωχή το πνεύμα του. Αμήν. Η μόνη φτώχεια που είναι ευλογία. Ό,τι τους κατέβει κάνουν, ό,τι τους κατέβει λένε και πέρα βρέχει. Κάτσε εσύ να τα γυρνάς στο μυαλό σου ξανά και ξανά. Αχ, και να υπήρχε ένα κουμπί της λύθης, το μυαλό μου να ταξίδευε πίσω, να πάω έτσι όπως βγήκα από τη μάνα μου, να κάνω reset. Άμα το βρεις, δώσ' το μου, να το πατήσω κι εγώ. Με τα video games κάπου σταματάω να σκέφτομαι. Παίζω ξανά και ξανά και αν χάσω και καμιά ζωή, πατάω ένα κουμπί και όλα ξεκινούν από την αρχή. Όλος ο κόσμος βρίσκει και πηδάει στο ίντερνετ. Εσύ πώς γίνεται να την περνάς με παιχνίδια? Τι να πω? Όταν είσαι όλη μέρα μπροστά στον υπολογιστή για δουλειά, πού να τη βρεις τη γυναίκα? Κι άντε τη βρήκα. Μετά, εγώ θα της μιλάω για video games, άνιμε και ταινίες της Disney. Και αυτή θα έχει φύγει στα 3 πρώτα λεπτά. Εγώ δεν σου είπα να της μιλήσεις. Άλλο σου είπα να κάνω. Σιγά μην φτάσουμε και στο σεξ, ούτε καν. Εδώ λέμε ότι τα χάνω όταν μιλάω σε κάποια που μου αρέσει. Να, πριν λίγο στη δεξίωση ήρθε μια κοπέλα πολύ μου άρεσε, ρε γαμώτο. Ήταν πολύ όμορφη. Α, ωραία ξεκινάει αυτό. Μιλήσαμε και για βιντεοπαιχνίδια. Ναι, και Τι και? και φταίει. Τι έγινε μετά? Πού καταλήξατε? Δεν με βλέπεις. Εγώ κατέληξα εδώ. Με είδες πως μπήκα. Τρέχοντας σχεδόν, πανικόβλητος. Εκείνη υποθέτω θα έχει πάει πια σε άλλο τραπέζι. Τι να κάνει, να περιμένει εμένα το ζαβό? Είσαι καλά? Είσαι καλά? Κλόν? Καλά είμαι. Σίγουρα. Δεν νομίζω να είσαι πολύ καλά, μόλις λιποθύμησες. Καλά. Καλά είμαι. Έλα Παναγιά μου, τι καλά μου λες, εδώ σκουπίζεις το πάντο με τα μούτρα σου. Άσε την Παναγία ήσυχη, Έχει να φουρνήσει. Με αυτά τα αστεία θα κάνετε πολύ καλή παρέα με τον φίλο μου τον Παύλο. Τα ίδια αστεία λέει κι αυτός. Δεν ήταν καθόλου αστεία η αναφορά στην Παναγία μας. Αυτή με έβαλε φυλάκι. Η ίδια, αυτοπροσώπος. Ούτε καν έστειλε κανένα άγγελο. Αυτή και το συνάφι της. Ο Ιησούς, οι Απόστολοι και ο Θεός ο ίδιος. Ήταν θέλημα Θεού λοιπόν. Αναγιάσει το στόμα σου. Είχα ακούσει για Θεία Δίκη, αλλά αυτό είναι σε άλλο επίπεδο. Ο Θεός δεν τιμωρεί. Μόνο παιδεύει. Τι είπες τώρα? Πάντα έλεγα ότι όλη μου η ζωή ήταν μια τιμωρία από το Θεό. Αλλά τώρα θα λέω δεν με τιμωρεί. Με παιδεύει. Καλά εσύ, στο μάθημα των θρησκευτικών, πού ήσουν? Θα ήμουν άρρωστος εκείνη την ημέρα. Ο Θεός παιδεύει
και δοκιμάζει. Εμένα με δοκίμασε, επειδή ήμουνα παπαδιά. Έχω ακούσει πολλούς λόγους γιατί κάποιος μπήκε στη φυλακή. Το να είσαι παπαδιά από μόνο του, πρώτη φορά το ακούω. Θες να σε βοηθήσω να σηκωθείς? Είσαι καλά? Δεν είμαι σίγουρη. Δυσκολεύομαι και να ανασάνω. Να μείνω λίγο ακόμη εδώ καλύτερα. Να φωνάξω κάποιον να σε δει. Μια κρίση. Θα περάσει. Έχω και δεύτερη εμφάνιση στη δεξίωση με τα παιδιά. Σιγά βρε Μαρία Κοτοπούλη, θα αντέξει το κοινό σου χωρίς δεύτερη εμφάνιση. Πιο σημαντικό είναι να είσαι καλά. Τα χρειάζομαι αυτά τα λεφτά. Χρωστάω ήδη ένα νίκη. Θα με πετάξουν έξω από το σπίτι. Βλέπεις τι γίνεται εκεί έξω. Σε πετάνε από το σπίτι σου για ψήλου πίδημα. Πώς η παπαδιά λοιπόν? Μια κλόν φιλόσοφος, παπαδιά με κρίση πανικού. Για πες, σίγουρα υπάρχει μια ενδιαφέρουσα ιστορία πίσω από αυτό. Ενδιαφέρουσα, δεν ξέρω. Ιστορία έχω σίγουρα. Δεν βιάζομαι να πάω πουθενά. Είμαι από ένα χωριό, τόσο δα μικρό, έξω από την Ιγουμενίτσα. Είχα πολύ αυστηρούς γονείς. Ειδικά από τον πατέρα μου είχα φάει πολύ ξύλο. Ήσουν άτακτη σαν παιδί. Δεν δικαιολογεί τίποτα το ξύλο, φίλε μου. Εγώ ήμουν ένα μικρό κοριτσάκι. Ζωηρή, όπως όλα τα παιδιά. Χτυπούσα αλίπητα. Θυμάμαι και με τη ζώνη πολλές φορές. Μέχρι να σκιστεί το δέρμα μου. Λυπάμαι. Ήμουν ακόμη ανήλικη όταν μετάξανε για νύφη στο νεαρό παπά του χωριού. Δεν θα πάει καλά αυτή η ιστορία που ψιάζομαι. Τότε ήταν συνηθισμένο αυτό. 32 ο γαμπρός, 15 εγώ. Όπως καταλαβαίνεις, η προοπτική του να φύγω από το σπίτι, έστω κι ανήλικη νύφη, ήταν πολύ καλύτερη τα βασανιστήρια που περνούσα από τον πατέρα μου. Λέω, ωραίο παλικάρι ο παπάς, μου καλάρεσε, δεν είχε φλερ και τέτοια, Τσακ μπαμ όλα. Ήρθε, με ζήτησε, τα συμφωνήσανε με τον πατέρα μου και σε 2 μήνες έγιναν οι γάμοι. Γιατί όμως τέτοια βιασύνη? Υπήρχε καμιά εγκυμοσύνη στη μέση? Όχι. Ούτε το χέρι δεν μου είχε πιάσει. Αχ, κι ήμουνα υπέροχη νυφούλα, να με δεις με το άσπρο μου το νυφικό. Είχε και ουρά, της μάνας μου ήτανε. Ήμουνα πολύ όμορφη. Όλες είχανε που το λένε. Τα προβλήματα ξεκίνησαν όμως με το που πήγαμε στο σπίτι μας. Έπινε. Όχι. Χαρτόπαιζε. Όχι. Πήγαινε με άλλες. Κοντά είσαι. Τι είναι κοντά στο πήγαινε με άλλες? Δεν πήγαινε με άλλες. Πήγαινε με άλλους. Θυμάσαι που σου είπα ότι ούτε το χέρι δεν μου είχε αγγίξει πριν το γάμο? Δεν μου τα άγγιξε ούτε μετά. Είναι πούστης ρε αδερφή, πώς να σου το πω. Οκ, το κατάλαβα. Εγώ όμως άργησα λίγο να το πιάσω και τον έπιασα τσακωτό με τον άντρα της κυρατασούλας που είχε ζώα. Πήγαινε και το δικό μου, το ζώο που παντρεύτηκα. Μαζί με τα πρόβατα στο βουνό και τα ευλογούσα. Εγώ ήμουν νεαρό κορίτσι, πάνω στα ντουζένια μου τότε. Τι πλησίαζα τον πάτερ ντυμένη, τι τον πλησίαζα γυμνή, είτε ήμουνα εκεί είτε δεν ήμουν, το ίδιο ήταν. Το πάτερ δεν ευλογούσε. Τι να κάνω κι εγώ. Έψαξα να δω τι ήταν διαθέσιμο τριγύρω.
Είχατε τουλάχιστον κοινό με αυτό με τον πάτερ. Ποιο? Σας άρεσαν και os δύο οι άντρες. Α, ναι, βέβαια. Είχαμε και τη χαρά κάποιοι να πηγαίνουν και με τους δυο μας. Ταυτόχρονα. Ξεχωριστά. Ο πάτερ δεν μου το παραδέχτηκε ποτέ. Κάναμε και οι δύο σαν να μην ξέρουμε τι συμβαίνει. Καλά. Δεν κουβεντιάσετε ποτέ για τη σεξουαλική σας ζωή. Εδώ τα ζευγάρια μιλάνε για πιο βασικά πράγματα. Θα μιλούσαμε εμείς για τη σεξουαλική μας ζωή. Σωστό κι αυτό. Ναι. Όταν κάποια στιγμή είχαμε πάρει όλο το χωριό, τα φύλλα και τα κλάδια και θα μας έπαιρναν με τις πέτρες. Κατεβήκαμε Αθήνα. 40 χρόνια πριν μιλάμε, Χωρίς καν ίντερνετ. Χωρίς καν κινητά εννοείς. Χωρίς κινητά. Πώς ζούσατε χωρίς κινητά? Τώρα που το σκέφτομαι, πολύ καλύτερα. Αν αυτά γίνονταν τώρα, ποιος ξέρει σε πόσα ερασιτεχνικά βίντεο θα ήμουν πρωταγωνίστρια. Από την άλλη και χωρίς τα βίντεο, μια χαρά με καταδίκασαν στην πρωτεύουσα. Με ποια κατηγορία? Ασέλγεια σε ανήλικο. Όπα. Σου το ορκίζομαι. Μου έκαναν τα γλυκά μάτια, όπως σου τα έλεγα πριν. Πληθυντικό ακούω. Πόσοι σου έκαναν τα γλυκά μάτια? Κάμια δεκαριά. Δηλαδή 10 παιδιά σου έκαναν τα γλυκά μάτια ταυτόχρονα. Ήταν καλοκαίρι. Στην κατασκήνωση. Βλέπουνε στα ντουζένια τους. Θα βαράει και ο ήλιος κατά κούτελα. Αυτό είπε στο δικαστήριο. Ο ήλιος φταίει, κύριε Πρόεδρε. Τα πάμε. Τους πιάνουν οι ορέξεις τους. Μου την έπεσαν και μετά κατηγόρησαν εμένα. Κατάλαβες. Και οι 10. Δεν καταλαβαίνεις. Συνεννοήθηκαν μετά. Εσύ όμως ήσουν παπαδιά. Τι δουλειά είχε σε κατασκήνους? Ήταν χριστιανική κατασκήνωση. Ήμασταν υπεύθυνοι. Ο παπάς και εγώ. Βάλανε δηλαδή το λύκο να φυλάει τα πρόβατα. Ο παπάς τι είπε για όλα αυτά? Ο παπάς κλασικά έκανε τα στραβά μάτια. Έβγαζε, βλέπεις, τα δικά του μάτια με όλους τους ομαδάρχες της κατασκήνωσης. Φαντάσου να μην ήταν χριστιανική η κατασκήνωση. Καλά, όταν λες ότι σου τριβόντουσαν τα μικρά, γιατί ηλικίες μιλάμε? Πέτρο, είσαι μέσα! Ναι, εδώ είμαι. Όλα καλά! Ανησυχήσαμε με τον Παύλο και ήρθα να δω που είσαι. Μια χαρά είμαι εγώ, αλλά είναι εδώ κάποιος λιπόθυμος. Τι συμβαίνει? Όλα καλά? Είπα να υποβάλω πρώτο στο Ίδρυμα Ωνάς. Αυτό είναι το πρώτο μου installation. Κλώνεις του τουαλέτες. Πώς σου φαίνεται? Γιατί? Καλύτερος είναι ο Μπισμπίκης. Πώς έπεσε? Πρώτα έκανε ένα διπλό τόλου και να άξε. Λιποθύμησα την ώρα που μιλούσαμε. Ήθελα να ξέρα που βρίσκεις την όρεξη για αστεία. Χτύπησε. Δεν φαίνεται να έχει χτυπήσει. Έτσι ξαφνικά. Είχε ώρα που δεν φαίνεται καλά. Μα αυτός είναι μέσα στον υδρότα. Αυτή! Τι αυτή, μωρέ, τι λες? Είναι αυτή, δεν είναι αυτός. Είναι γυναίκα. Έστω, γυναίκα. Αυτή λοιπόν είναι μέσα στον υδρότα. Φέρνω μερικές πετσέτες να τη τροσίσουμε και ειδοποιούμε την ασφάλεια άμεσα. Δεν ήθελα να φωνάξω ασφάλεια. Μου είπε ότι πιθανά είναι μια κρίση πανικού. Έχει πάθει κι άλλες τέτοιες, λέει. Όπως βλέπεις, δεν πηγαίνει και πολύ καλά αυτό. Τι να κάνω? Κράτα τη λίγο όρθια να της καθαρίζω το πρόσωπο. Έχετε μιλήσει καθόλου? Όση ώρα προσπαθώ να κρυφτώ από τη δεξίωση. Είμαστε εδώ και τα λέμε. Το όνομά της στο είπε? Όχι. Δεν κάναμε πλήρεις στάσεις.
Μήπως σου είπε κάτι άλλο για αυτή? Μου είπε ότι ήταν παπαδιά. Αυτό μόνο? Μα τι έπαθες και μου κάνεις τόσες ερωτήσεις, μίγα σε τσίμπησε. Πέτρο, αυτό το πρόσωπο μου είναι πολύ γνώριμο. Ευθυελτικά γνώριμο θα έλεγα. Το ξέρεις ότι σε αγαπώ πολύ, αλλά πολύ δράμα ξαφνικά. Περιμένω να βγει ο Γιάνγκος Δράκος από τη γωνία. Πέτρο, δεν είναι ώρα για χιούμορ. Τι άλλο σου είπε? Μου είπε ότι έχει πάει φυλακή. Μήπως σου είπε γιατί πήγε φυλακή? Κάτι για σέρια σε ανηλίκους μου είπε. Α, στο είπε. Ναι, μου το εξήγησε κιόλας. Στο εξήγησε. Ναι, το δικαιολόγησε. Τι δικαιολογία μπορεί να υπάρχει για να κουμπίσεις ένα μικρό παιδί με αυτόν τον τρόπο? Είπε ότι της την έπεφταν τα μικρά και μετά το έριξαν όλο πάνω της. Πολύ βολικό. Είπε ότι ήταν προκλητικά και τις τριβόντουσαν. Τις τριβόντουσαν. Έτσι μου είπε, έτσι σου λέω. Τις την έπεφταν δηλαδή παιδιά 7 ετών. Πώς σου ήρθε μια τόσο συγκεκριμένη ηλικία? Είναι ασέλγεια σε ανήλικο, Πέτρο. Λες να μιλάμε για τόσο μικρά παιδιά? Για μωρά μιλάμε, ναι. Πώς είσαι όμως τόσο σίγουρη? Είναι γνωστή αυτή η υπόθεση. Πώς το έχασα εγώ αυτό, δεν το θυμάμαι. Είναι και 20 τόσα χρόνια υπόθεση. Λογικό. Πού να θυμάμαι τι έγινε πριν 20 χρόνια? Είχε σοκάρει όλη την Ελλάδα. Το έδειξε πρόσφατα κάποια εκπομπή. Από εδώ δηλαδή, πώς και το θυμάσαι? Και να ήθελα, δεν θα μπορούσα να το ξεχάσω. Θα σου είχε κάνει μεγάλη εντύπωση, Δεν πάει το μυαλό σου? Όχι. Ήταν κάποιο γνωστό σου παιδάκι? Ναι. Και δικό σου γνωστό. Δικό μου γνωστό παιδάκι? Σπώ το κεφάλι μου τώρα. Μήπως σου είπε πού έγινε όλο αυτό? Σε μια κατασκήνωση μου είπε. Αυτό ίσως να σου θύμιζε κάτι. Τι να μου θυμίσει? Έχεις περάσει τόσες ώρες στις καρέκλες των γιατρών όλα αυτά τα χρόνια, Πέτρο. Και πάλι δεν μπορείς να θυμηθείς. Τι λες τώρα, τι να θυμηθώ? Δεν ξέρω τι να κάνω. Ίσως δεν πρέπει να ανακατευτώ. Δεν ξέρω καν αν είναι καλό να κάνουμε αυτή την κουβέντα γενικά. Δεν θα ξεκινάς πράγματι και θα τα αφήνεις στη μέση. Δεδομένης της κατάστασης, νομίζω δεν έχουμε και πολλές επιλογές. Ωραία, μίλα λοιπόν, με έσκασες. Θυμάσαι εσένα, εμένα και τον Παύλο? Μικρά παιδιά. Μέσα στη χαρά και το παιχνίδι κάθε καλοκαίρι. Από τότε που γνωριστήκαμε στα εξοχικά μας. Αχώριστοι. Τα καλύτερα μου χρόνια. Πώς να μην τα θυμάμαι? Θυμάσαι ένα καλοκαίρι που είχαν φύγει κατασκήνωση τα υπόλοιπα παιδιά της γειτονιάς? Ακόμη θυμάμαι που ήταν άδειες οι αλάνες. Τρέχαμε σαν τα τρελά με τα ποδήλατα. Όταν επέστρεψαν, μας έλεγαν πόσο όμορφα είχαν περάσει. Ζηλέψαμε τόσο πολύ τις ιστορίες που ακούγαμε από τα άλλα παιδιά. Εκείνο το καλοκαίρι είχαμε ορκιστεί την επόμενη χρονιά να πάμε κατασκήνωση οι τρεις μας. Μαζί. Εσύ, ο Παύλος και εγώ. Ναι, θυμάμαι είχαμε καταστρώσει ολόκληρο σχέδιο για το πώς θα πείσουμε τους γονείς μου να με αφήσουν να πάμε. Εσείς καλά την είχατε, ειδικά που δεν είχανε φράγκο. Τελικά τους πείσαμε λέγοντας ότι θα ήταν δωρεάν για χαμηλά εισοδήματα. Η μάνα μου ήταν ανέκδοτη, θυμάμαι. Της είπαμε ότι ήταν ασφαλής. Άλλωστε ήταν χριστιανική κατασκήνωση. Πω διάολοι ήμασταν. Το σχεδιάζαμε, θυμάμαι, ένα ολόκληρο καλοκαίρι. Ήμασταν τόσο χαρούμενοι που θα πηγαίναμε κατασκήνωση. Όλοι μαζί. Και είχαμε καταστρώσει σχέδια ούτε ξέρω για πόσες καταγγέλες. Και έφτασε εκείνη η μέρα που μπήκαμε στο λεωφορείο με τα βαλιτσάκια μας. Ήμασταν 7 ετών τότε. Ναι. Θυμάμαι να ετοιμάζομαι με λαχτάρα. Είχαμε πάει με την κυρία Βαγγελιό να πάρουμε καινούργια μαγιό. Να μην πάει κανένα κάρτσι με το ξεφοριασμένο και λέει ο κόσμος. Θυμάσαι πώς πέρασες? Τώρα που ρωτάς, μετά το σημείο που περιμένουμε το λεωφορείο να μας πάρει, δεν θυμάμαι τίποτα. Τίποτα απολύτως? Ούτε αν φτάσαμε, ούτε τι κάναμε, τίποτα σου λέω. Πήγαμε, ναι. Και, περάσαμε ωραία φαντάζομαι. Και μετά μόλις μία εβδομάδα φύγαμε. Τι έγινε? Φύγαμε όλοι μαζί γιατί έκλαιγε στα σταμάτητα.
Δεν μπορούσαμε να σε συνεφέρουμε. Θυμάμαι τίποτα. Ίσως καλύτερα. Αλλά εγώ τα θυμάμαι όλα. Όλα. Ίσως αυτή είναι η δική μου κατάρα. Δεν θα ξεχάσω ποτέ το πρόσωπό σου. Έκλαιγες για μέρες. Έγινε κάτι λοιπόν όσο ήμουν στην κατασκήνωση. Έγινε. Αυτή εδώ έγινε. Αυτό το τέρας απλώς σε χέρι πάνω σε σένα και άλλα 9 παιδάκια. Είσαι σίγουρη ότι είναι το ίδιο πρόσωπο? Μπορούμε να το βεβαιώσουμε. Πρέπει να έχει πάνω της άδεια από την ασφάλεια για να είναι στην πρεσβεία. Κάπου πάνω της θα είναι. Στο παντελόνι. Να το κινητό. Να και η ταυτότητα. Να το. Για να δούμε. Αυτή είναι. Το όνομά της. Αυτή είναι. Δεν μπορώ να ανασάνω. Ωραία, πάω να δω μήπως είναι κανένας γιατρός έξω. Τι λες, Πέτρο! Τι λέω, να φωνάξω βοήθεια, λέω. Μη βιάζεσαι τόσο να ζητήσεις βοήθεια για τον βασανιστή σου. Να τα ζυγίσουμε τα πράγματα. Δεν αγοράζουμε φέτα. Ένας άνθρωπος μπροστά μας χρειάζεται βοήθεια. Δεν έχουμε τίποτα να ζυγίσουμε. Σε περίπτωση που δεν σου είναι ξεκάθαρο, αυτή η γυναίκα που βρίσκεται εδώ μπροστά σου κακοποίησε εσένα και τουλάχιστον άλλα 10 παιδιά. Ναι, αλλά αυτά έγιναν πριν 30 χρόνια. Τώρα, εδώ σήμερα, αυτή η γυναίκα πεθαίνει μπροστά μας. Αυτή η γυναίκα ευθύνεται για την καταστροφή 10 αθώων ψυχών. Τιμωρήθηκε και πλήρωσε αυτό. Δεν θα γίνω ούτε δικαστής, ούτε θα το παίξει ο Θεός. Μπροστά μου είναι μια γυναίκα που θέλει βοήθεια. Εγώ βλέπω μπροστά μου τον κλέφτη των παιδικών σου χρόνων. Αυτή που μου στέρισε τον καλύτερο μου φίλο. Δεν ήταν μόνο τα 10 παιδιά που βίασε. Ήταν και όλοι γύρω από αυτές τις ψυχές που βιάστηκαν. Γονείς, συγγενείς, φίλοι. Όλοι ζήσαμε ένα μικρό βιασμό χωρίς καν να μας αγγίξει με τα χέρια του αυτό το σύγχαμα. Παλέψαμε, ζήσαμε, επιζήσαμε και υπάρχουμε μέχρι και σήμερα. Και είναι ζωή το να υπάρχεις. Το να αναπνέεις είναι αρκετό. Το να μην βγαίνεις από το σπίτι σου. Να μην θες να δεις άνθρωπο. Να φοβάσαι να μιλήσεις στους ανθρώπους. Το να αναπνέω δεν είναι αρκετό, αλλά είναι μία βάση. Αν δεν αναπνέω, δεν θα έχω ποτέ την ευκαιρία να προχωρήσω. Αν αυτή η γυναίκα σταματήσει να αναπνέει, δεν θα έχει την ευκαιρία να προχωρήσει. Να γίνει καλύτερη. Δεν αξίζουν όλοι οι ζωντανοί το οξυγόνο που καταναλώνουν. Κάποιοι είναι σκουπίδια με φλέβες. Στην κατηγορία αυτή ανήκουν και όσοι έχουν απλώσει χέρι πάνω σε κορμάκια μικρών παιδιών. Όλοι όμως αξίζουν μια δεύτερη ευκαιρία. Αυτή η γυναίκα έκλεψε από τη ζωή που θα μπορούσες να έχεις με τους συμφοιτητές, με τους συναδέλφους σου, από τη ζωή που μπορούσαμε να είχαμε μαζί. Την εφηβεία σου, τους ερωτές σου, τις περιπέτειες που σου αναλογούσαν. Έκλεψε ό,τι πολυτιμότερο έχεις. Τον χρόνο σου. Κατέστρεψε εσένα και μαζί όλους όσους ήταν γύρω σου. Έτσι, όλα αυτά χάθηκαν. Αλλά και ξέρεις κάτι. Δεν θα ήμουν σήμερα αυτός που είμαι αν δεν ήταν αυτή. Δεν έζησα όσα έζησαν οι άλλοι. Επέζησα όμως και μαθαίνω τον εαυτό μου με έναν τρόπο που οι άλλοι δεν θα το μάθουν ποτέ. Και η χαμένη σου ευτυχία. Θες να μου πεις ότι όλοι όσοι είναι και έξω στον κόσμο και δεν ασέλγησαν πάνω τους όταν ήταν παιδιά, τώρα είναι ευτυχισμένοι? Ακόμα κι αν η ευτυχία είχε πόδια και χέρια, στεκόταν μπροστά τους και τους έσχεγε ένα χαστούκι, ακόμη και τότε οι περισσότεροι δεν θα ήξεραν την ευτυχία. Εσένα όμως αυτή εδώ πήρε το μερδικό σου από τη χαρά. Στο πήρε μέσα από τα αθώα παιδικά χεράκια σου. Ελάχιστα στηρίζεται το μέλλον μας σε δικές μας αποφάσεις. Είναι μια σειρά από τυχαία γεγονότα. Σε εμάς έχει και αυτό. Μα πώς μπορείς να το λες αυτό? Κάτι πρέπει να πω κι εγώ σε αυτό. Νομίζω ότι είναι εύκολο για μένα. Έχω περάσει όλη μου τη ζωή να σκέφτομαι. Κάπως πρέπει να συνεχίσω να ζω, να προχωρήσω. Αποφάσισα κάποια στιγμή να μην ψάχνω άλλο το πώς έφτασε εδώ. Και να κοιτάξω αν και πώς μπορώ να πάω παρακάτω. Αυτή η καρδιά σου η μεγάλη τα χωράει όλα. Εγώ δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Θέλω να τη δω να πεθαίνει εδώ μπροστά μου. Και δεν καπνίζω,
Αλλά εύκολα άναβα και να πουρω να κάτσω εδώ δίπλα της να απολαύσω το θέαμα. Βοήθεια! Σκάσε εσύ! Έστω ότι δεν τη βοηθάμε. Πώς αυτό μας κάνει καλύτερους ανθρώπους? Δεν θα κουβαλάμε αυτό για την υπόλοιπη ζωή μας? Όταν σε πήραν από την κατασκήνωση, δεν είπες λέξη. Γύρισες σπίτι χωρίς να πεις κουβέντα σε όλη τη διαδρομή. Μόνο έκλαιγες. Από τότε ξεκίνησες να μην θες να βγεις έξω από το σπίτι σου. Σταμάτησες να μιλάς για μήνες. Αυτό το πράγμα που είναι τώρα εδώ πέρα στα πόδια σου και ζητάει βοήθεια, σε έπαιρνε μαζί της στο κρεβάτι γιατί δίθεν φοβόσου. Αυτό είπε στο δικαστήριο. Τα παιδιά είπαν ότι είχε τα χέρια της πάνω στο κορμάκι σου. Σταμάτα, δεν θέλω να ακούσω άλλο. Δεν πάβει να είναι ένας άνθρωπος που οργοσβήνει μπροστά μας. Δεν μπορούμε να τον αφήσουμε έτσι. Δεν ξέρουμε αν έχει κάτι πραγματικά. Μόνο σου είπες ότι δεν ήθελε βοήθεια, ότι ήταν μια κρίση. Σας παρακαλώ. Βοηθήστε με. Ορίστε, πάνω στην ώρα, ο Παύλος είναι. Έλα ρε Παύλο, θα σε βάλω σε ανοιχτή ακρόαση. Έλα, σ' ακούει και η Ελένη. Έλα, Ελένη, εκεί είσαι. Ελένη, Ναι. πήγες να βρεις τον Πέτρο. Χάθηκες κι εσύ. Ξέρεις, σε ακούει και ένας κλόν που είναι μαζί μας. Ένας κλόουν. Ναι, θυμάσαι που ήταν ένας κλόν νωρίτερα που έσβηνες τα κεράκια μου. Αυτός. Αυτή δηλαδή. Είναι εδώ μαζί μας στις τουαλέτες. Δεν είναι η καλά γυναίκα, Παύλο, ζητάει βοήθεια. Σε παρακαλώ. Ναι, ακούει, κλόουν. Ναι, Τι συμπτώματα έχεις? μας είπε ότι έχει μια μικρή κρίση πανικού. Κρίση πανικού, Είναι αλλεργική σε κάτι? Όχι. Από όσο ξέρω, Από όσο ξέρεις. Ποιο όμως είσαι? Ο γιατρός που είχε στη φυλακή είναι πολύ φίλος που ξέρεις. Αυτό σημείωσε ότι έχεις αλλεργική αντίδραση, ένα κοινό παυσίπονο και το κατανάλωσε, νομίζω, με αλκοόλ. μα δεν ήπια καθόλου σήμερα. Δεν πήρα στη δουλειά. Ούτε παυσίπονο πήρα. Στο τραπέζι μαζί μας και έφτιαχνε στα μπαλόνια σου. Όταν έσβηνε τα κεράκια του ο φίλος μου, σε κεράσαμε σαμπάνια, θυμάσαι? Πώς να βρέθηκε άραγε και λίγο από εκείνο το παυσίπονο μέσα στο ποτήρι σου? Ήρθε στην υγεία του φίλου μου. Του φίλου μου που του κατέστρεψε τη ζωή του όταν άπλωσε στα βρωμόχερά σου πάνω του. Του φίλου μου που εξαιτία σου βλέπω μία φορά το χρόνο. Πέτρο, αυτό είναι το δώρο το γενεθλίο σου από μένα. Σας αφήνω τώρα και σας περιμένω στο τραπέζι. Ούτε το ζήτησα, ούτε ξέρω τι να κάνω με αυτό το δώρο. Ο καλύτερος σου φίλος σου έκανε το καλύτερο δώρο της ζωής σου. Αυτό που συνέβη είναι ότι ο Παύλος πήρε μια απόφαση για μένα και τώρα εγώ είμαι αντιμέτωπος με αυτό. Εγώ στη θέση σου θα δεχόμουν με μεγάλη χαρά και θα έτρεχα να τον ευχαριστήσω. Και τα χέρια σου παραμένουν καθαρά. Ακόμα και το να μην παίρνεις μια απόφαση είναι μια απόφαση. Μπορούμε να ανοίξουμε την πόρτα και να φύγουμε σαν να μην έγινε τίποτα. Ούτε γάτα ούτε ζημιά. Και να αφήσουμε έναν άνθρωπο αβοήθητο. Καταρχάς δεν είναι άνθρωπος. Μια φρίκη είναι με 56 νούμερο παπούτσι. Και τι θα συνέβαινε αν δεν είχες τρέξει στις τουαλέτες? Ο Παύλος δεν ήξερε ότι θα βρεθεί στις τουαλέτες και θα γίνει όλο αυτό μπροστά σου. Κανονικά θα ήμασταν στο τραπέζι όλοι μαζί. Τώρα όμως δεν μπορώ να κάνω ότι δεν το ξέρω αυτό που έγινε. τιμωρήθηκα. Έκανα χρόνια στη φυλακή. Μετανόησα. Δεν είναι αρκετό αυτό. Ξέρεις κάτι, για μένα ναι, είναι αρκετό. Έκανα λάθος. Τιμωρήθηκα. Πλήρωσα. Μετάνιωσα. Είναι πολύ σημαντικό κάποιος να έχει καταλάβει το λάθος και να γίνεται καλύτερο. Ναι. Έγινα καλύτερο. Αυτό θέλω να πιστεύω κι εγώ. Τι έμαθες από τα λάθη σου και έχεις τώρα μια νέα ευκαιρία. Εγώ μια φορά σε συγχωρώ. Σε ευχαριστώ, παλικάρι μου. Έτσι είναι. Άλλαξα. Είπαμε. Έρχεται ο πειρασμός μπροστά σου. Δεν φταίς εσύ. Όχι. Δεν φταίω. Τι να κάνεις. Άνθρωπος είσαι κι εσύ. Ευχαριστώ.
Ευχαριστώ που με καταλαβαίνεις. Αν δεν σε καταλαβαίνω εγώ, τότε ποιος? Όλη μου τη ζωή ήμουν μόνη. Μόνη. Λίγη παρέα ήθελα κι εγώ και με παρεξήγησα. Όλη λίγη αγάπη γυρεύει. Και εσένα τη στέρισα. Τι θα ήταν ο κόσμος μας χωρίς αγάπη? Ό,τι έκανα το έκανα γιατί ήμουν μόνη. Τόση μοναξιά γύρω μου. Πρώτα στο σπίτι που μεγάλωσα. Αργότερα στο δικό μου σπίτι. Τα σπίτια άλλαζαν. Η μοναξιά μου έμενε εκεί. Κολλημένη. Πάνω. Να μεγαλώνει. Στορκίζομαι. Εγώ δεν είχα καμιά κακή πρόθεση. Αδιανόητο. Ποιος να σκεφτεί κάτι τέτοιο? Οι άνθρωποι της Εκκλησίας είναι πάντα καλοί άνθρωποι. Αυτό ήταν. Είχα χριστιανική αγάπη να δώσω. Πειρασμοί όμως δεν σ' αφήνουν. Ο έξω από εδώ τρυπώνει παντού. Δεν τα είδα σήμερα τα μικρά γύρω σου, νομίζεις? Τα πουτανάκια. Πρόστιχα. Έρχονται δίχω τάχα να μ' αγκαλιάσουν. Και τρίβονται πάνω μου. Με φυλάνε. Έτσι κι εγώ με τους φίλους των παιδιών μου. Σαν ξερολούχμο με κοιτάνε. Τι να κάνεις κι εσύ? Από σίδερο είσαι? Στην κατασκήνωση. Ήσασταν τόσο μόνα σας. Μακριά από τους γονείς σας. Θέλατε λίγη τρυφερότητα, λίγη αγάπη. Και εγώ το ίδιο ήθελα. Αυτό ήταν όλο. Είναι να μην θέλεις να τα αγκαλιάσεις όλα? Το λες και μητρική αγάπη. Σίγουρα. Έτσι θα έγινες κατασκήνωση. Θα είχα ανάγκη από παρέα και έτσι στην αγκαλιά σου. Εγώ άνοιξα την αγκαλιά μου σε όλα σας. Και μετά την κατασκήνωση και τη φυλακή, σκέφτηκες να γίνεις κλόβο. Να ανοίξεις την αγκαλιά σου σε ακόμη περισσότερα παιδιά. Άλλωστε υπάρχουν τόσα παιδιά εκεί έξω που έχουν την ανάγκη της αγκαλιάς. Πώς θα μπορούσα να μείνω μακριά από την αγάπη των παιδιών. Πάμε.